Καλό σας μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Βουλευτικές 2016. Είναι 10 Μαΐου και σήμερα πάμε να καλωσορίσουμε τους καλεσμένους μας. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Παναγιώτη Μίνα, υποψήφιο βουλευτή της ΕΔΕΚ στην επαρχία Λεμεσού. Καλό μεσημέρι. Καλώς σας βρήκαμε. Ο κύριος Μιχάλης Παράσχος, υποψήφιος βουλευτής του Κινήματος Οικολόγων στην επαρχία Μοχώστου. Συνεργασίας Πολιτών. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Και ο κύριος Γιώργος Δημητρίου, υποψήφιος βουλευτής του Κινήματος Αλληλεγγύη στην Πάφο. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, να σας ευχηθώ καταρχάς πολύ καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Και να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Μίνο, και να μου πείτε για ποιο λόγο αποφασίσατε να κατεβείτε στις βουλευτικές εκλογές. Κοιτάξτε, ο κόμπος πλέον έφτασε στο χτένι. Χρειαζόμαστε επιγόντως μια μετάγγιση αίματος με νέον κόσμο που να είναι μακριά από διαφθορά, με καθαρά μέτωπα. Οπότε να προχωρήσουμε στη διασφάλιση της Κυπριακής Δημοκρατίας και των πολιτών μας. Κύριε Παράσχο, το ίδιο το ερώτημα. Γιατί αποφασίσατε να κατέλθετε σε αυτές τις βουλευτικές εκλογές? Αξίζει να σημειώσω ότι ασχολούμαι με την πολιτική εδώ και 12 χρόνια. Η πλούσια δράση μου στα κοινά, στην επαρχία Μοχώστου, δεν με αφήνει ήσυχο, δεν μπορώ να εφησυχαστώ και οφείλω να αγωνιστώ για έναν καλύτερο αύριο για μας και τις επόμενες γενιές. Γι' αυτό ζητώ την ψήφο του απλού πολίτη να στηρίξει νέους ανθρώπους, νέα άτομα, να μπουν στη Βουλή, να αποδείξουν ότι μέσα από τη δράση τους, αφού είναι ήδη δοκιμασμένοι μέσα από τα κοινά, μπορούν να φέρουν ένα καλό αποτέλεσμα ευρύτερα. Κύριε Δημητρίου, εσάς ποια ήταν η ανάγκη αυτή που σας όθησε να είστε στο ψηφοδέλτιο της αλληλεγγύης? Ο λόγος. Το λέει και ο λόγος. Θέλω να πω ότι καλά είναι να μιλάμε, αλλά πρέπει να κάνουμε και έργα. Κοιτάξτε να δείτε, το δικαίωμα να ψηφίσεις και να ψηφίζεσαι είναι ένα δικαίωμα το οποίο το αποκτήσαμε σήμερα εμείς, γιατί γίναν πάρα πολλοί αγώνες, πολέμοι, θυσίες από πολλούς και είναι κρίμα να το πετάξουμε. Οπότε πρέπει να το ασκήσουμε το δικαίωμα. Εμένα το επάγγελμα μου ήταν πολιτολόγος στην έρευνα και βοηθήσαμε πάρα πολλά κράτη και πολύ κόσμο να πολιτευτεί, να δει κάποιο ίσως καλύτερο μέλλον, να συμβουλεύσουμε κυβερνήσεις τι και πώς, τι θα κάνουν. Και για μένα ήταν, ας το πούμε, το τελευταίο χαρτί, γιατί βλέπω ο τόπος μας δεν πάει και καλά και προσπαθήσω να βοηθήσω τον τόπο μου. Αν και διακρίνω και στους τρεις από εσάς αυτή την απογοήτευση, αυτή την πικρία, αν θέλετε, είτε από τα κόμματα, είτε από τους πολιτικούς ηγέτες και τους αξιωματούχους, ωστόσο κατεβαίνετε στις εκλογές αυτές κάτω από την ομπρέλα κομμάτων, έτσι. Γιατί αποφασίσατε να κατέβετε με το ψηφοδέλτιο της ΕΔΕΚ? Κοιτάξτε, η ΕΔΕΚ κάνει μια πολύ ωραία προσπάθεια, τουλάχιστον στη Λεμεσό κατεβαίνει μόνο με νέους, με καινούριες ιδέες. Προσπαθεί να σπάσει ένα καταστημένο χρόνο και πιστεύω είναι ένας πολύ καλός λόγος να στηριχθεί αυτή η προσπάθεια. Κύριε Παράσχο, ασχολείστε και οι τρεις καταρχάς να πούμε με τη γη, με τη γεωργία, έτσι. Ποια είναι τα σημαντικότερα προβλήματα, πιστεύετε, σε αυτό τον τομέα? Προέρχομαι από αγροτική οικογένεια. Από παιδική ηλικία ήμουν δίπλα στους γονείς μου. Σταθερός και μάχημος. Μετά ασχολήθηκα και με την ηλεκτρολογία, ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις, όπου είμαι και αδίωχος ηλεκτρολόγος. Όμως δεν παρέλειψα να είμαι δίπλα πάλι στους γονείς, έτσι στηρίζοντάς τους στις δύσκολες και στις εύκολες στιγμές. Ποια είναι η κατάσταση? Η κατάσταση στη γεωργία, η κατάσταση των αγροτών είναι πέρα από τα χάλια. Δηλαδή δεν υπάρχει στήριξη από την κυβέρνηση, δεν υπάρχουν εξαγωγές, πολύ σημαντικό θέμα αυτό. Έλλειψη εξαγωγών σημαίνει καθήλωση των κυπριακών προϊόντων σε μεγάλο φάσμα, άρα το να επιτρέπεις να εισέρχονται τουρκικά προϊόντα από τα κατεχόμενα στις ελεύθερες περιοχές μέσα από κυπριακά κυβότια και χρησιμοποιώντας ακόμα κάρτες των γεωργών, των Κύπριων γεωργών. Δεν έχει εξαλειφθεί ακόμη αυτό το φαινόμενο. Τίθεται θέμα και πρέπει τα αρμόδια τμήματα να προχωρήσουν άμεσα και να το αντιμετωπίσουν, διότι είναι χτύπημα πίσω από την πλάτη
των πολυβασανισμένων γεωργών μας. Κύριε Δημητρίου, με συγχωρείτε, και εσάς το ίδιο ερώτημα. Και εσείς ασχολείστε με τη γη, έτσι, είστε γεωργός. Είναι γεωργός. Τα σημαντικότερα προβλήματα, αν μπορούσατε να τα απαριθμίσετε, ποια είναι των γεωργών, των ανθρώπων που ασχολούνται με τη γη? Κοιτάξτε να δείτε, τα σοβαρότερα προβλήματα, έχει πολλά προβλήματα. Κοιτάξτε, στη διεθνή παράγοντα μπορούμε να δούμε ότι άλλα κράτη μπορούν να δουλέψουν με λιγότερα έξοδα. Ας το πάρουμε το έξοδο, το κόστος του νερού, το οποίο έχουμε στην Κύπρο, το οποίο είναι βασικό. Προσπαθούμε με ό,τι μπορούμε, αλλά ένα πιο βασικό νομίζω είναι ότι ενώ είμαστε σε θέση, δηλαδή από την υποδομή που έχει η Κύπρος, από το κλίμα, από το έστω και εκείνο το λίγο το νερό που έχουμε, μπορούμε να κάνουμε προϊόντα. Ο ήλιος που έχουμε εδώ, μην ξεχνάτε ότι η Κύπρος, συγκεκριμένα η Κύπρος και μια μικρή ακτίνα, έχει τον καλύτερο φωτισμό για ορισμένα προϊόντα όπως είναι τα αρωματικά και τα αυτά. Ξέρετε πόσα εκατομμύρια δίδονται σε φάρμακα τα οποία έρχονται και αυτά από Κίνα για ορισμένες αρρώστιες και δεν βρήκαμε, το πρόβλημα μας είναι δεν βρίσκει η Κύπρος την άκρα. Εγώ ξέρω που να βρω την άκρα, αλλά η Κύπρος ακόμα δεν προσπάθησε να βρει την άκρα. Προσπαθώ να βοηθήσω ό,τι μπορώ. Αλλά τελευταία παραδείγματος χάρη είχαμε μια κουβέντα στη Γερμανία, παραδείγματος χάρη, που ψάχνουν να βρουν παραγωγούς για ορισμένα φυτά τα οποία παράγονται στην Κίνα και χρειάζονται στη Γερμανία, στην κεντρική Ευρώπη, τα οποία είναι θεραπευτικά και τα οποία εκείνα δεν έχουν εμπιστοσύνη πια να τα παράγουν στην Κίνα οι εταιρείες τα οποία χρειάζονται λόγω της μόλυνσης του περιβάλλοντος το οποίο έχει η Κίνα. Η Κύπρος δεν έχει αυτή τη μόλυνση. Η Κύπρος δεν έχει βιομηχανία. Δεν έχει μόλυνση. Μπορούμε να παράξουμε. Μπορούμε να πράξουμε πολλά πράγματα, αλλά να σας πω το ερώτημα για το οποίο ρωτήσατε και αυτή την έκφραση μου την εφητέψαν στην Κύπρο. Όταν ήρθα μετά πριν από 8 χρόνια στην Κύπρο και αρχίσηκα με τη γεωργία και ρωτούσα εγώ φίλους μου, συναδέρφους, παλιούς και συμφοιτητές και συμμαθητές τι μπορούμε να κάνουμε στην Κύπρο, στη γεωργία, γιατί ήθελα να δώσω μια καινούργια ζωή. Έμεινε στο χωριό μου ένα αμπέλι παλιό, γιατί έλειπα στη Γερμανία. Και ήρθα και βρήκα ένα αμπέλι. Όταν φύγα, εξαφανιστήκα. Μάλιστα. Γιατί έπρεπε να κάνουμε πάλι τις τελείες της Ευρώπης. Να βγάλουμε τα αμπέλια μας, γιατί η Ευρώπη είχε υπερπαραγωγή. Τη στιγμή που η Ευρώπη είχε υπερπαραγωγή στο αμπέλι, στο σταφύλι, η Ιταλία, η Γαλλία, η Γερμανία φυτεύαν συνέχεια. Για να καταλάβετε την Ευρώπη. Θέλω να σας πω, να σας πω μια έκφραση την οποία μου έμεινε στο αυτό και τη λέω και συγγνώμη, δηλαδή μπορεί άλλοι να λένε. Είναι που λένε, με έμαθα, έντια συμφέρει. Όταν ρωτούσα τι θα φυτέψουμε, αυτό έντια συμφέρει. Αυτό έντια συμφέρει. Μα πώς γίνεται, συγγνώμη κύριε Κατερίνα, πώς γίνεται εγώ να αγοράζω ας πούμε σε ένα μαγαζί στη Γερμανία μια αποξηραμένη ντομάτα 20 ευρώ το κιλό, και εγώ την ντομάτα να προσπαθώ και να τις πετάσω και να τις πουλώ με το κυβότιο 3 ευρώ το κυβότιο. Για πέστε μου, ας συμφέρει, τι συμφέρει. Κύριε, δεν συμφέρει. Γιατί δεν μας συμφέρει, αφού αυτό η γεωργία ήταν ένα επάγγελμα που η Κύπρος κάποτε ζούσε από τις εξαγωγές προϊόντων και από την καλλιέργεια αυτών των προϊόντων. Γιατί έχουμε αλλάξει φιλοσοφία, γιατί δεν στηρίζουμε αυτές τις ομάδες? Γιατί προσπαθήσαμε όλοι να γίνουμε επιστήμονες και ξεχάσαμε από πού προήρθαμε. Καλή είναι και οι επιστήμονες, σας υπάρχουν. Τουλάχιστον υπάρχει όμως και στήριξη στους ανθρώπους που ασχολούνται μαζί με την γη. Δεν υπάρχει καθόλου στήριξη και ειδικά στους νέους αγρότες δεν στηρίζονται καθόλου. Υπάρχει τρομερή έλλειψη καινοτομιών στον αγροτικό τομέα. Παραδείγματος χάρη μπορούσαν να χρησιμοποιήσουμε ένα aquaponics, κάτι που δεν παίρνει πολύ χωρών και μπορεί να γίνει και vertical προς τα πάνω, που χρησιμοποιεί πολύ λίγους πόρους από τα περιβόλια. Και όμως δεν το κάνουμε. Και δεν το κάνουμε. Και φαντάζομαι, κύριε Παράσχο, υπάρχουν αυτά τα κονδύλια που είχαν δώσει και είχαν εξαγγείλει, μάλιστα, που αφορά τους αγρότες. Με αυτά τι γίνεται? Είναι τα κριτήρια που προσπαθούμε να φτάσουμε? Οι άνθρωποι που ασχολούνται δεν τους αφήνουν? Πρέπει να περάσουν από 1000 κύματα για να πιάσουν, ας πούμε, μια επιχορήγηση? Έτσι όπως το λέτε.
Όμως, για να μπορέσει να έχει αποτέλεσμα, χρειάζεται πρώτα πρωτοβουλία από τα αρμόδια που μετά που είναι το Υπουργείο Γεωργίας συγκεκριμένα, έτσι. Όπου μπορεί να προχωρήσει και να βάλει άτομα ειδικά πάνω στα θέματα, να ψάχνονται τρόποι και εργαλεία που να μπορούν να αντλήσουν κονδύλια από διαρθρωτικά ταμεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για περαιτέρω ανάπτυξη του αγροτουρισμού, αν θέλετε. Μπορώ να προχωρήσω όμως και να ανησυχήσω λίγο και τον κόσμο πάνω στο θέμα της εισαγωγής των τουρκοκυπριακών προϊόντων ή και των τουρκικών προϊόντων διαμέσων της γραμμής, των παράνομων, έτσι, τα οποία έρχονται εδώ χωρίς κανένα έλεγχο υγειονομικών, προχωρούν, πηγαίνουν στον καταναλωτή και τίθεται θέμα. Το κίνημα Οικολόγος Συνεργασία Πολιτών ανησυχεί ιδιαίτερα για αυτήν την κατάσταση και εκφράζω ειλικρινά πολλά έντονη ανησυχία, γιατί φαίνεται ξεκάθαρα ότι δεν πάμε καθόλου καλά. Τι ποσοστό φαίνεται να περνάει από τα κατεχόμενα στις ελεύθερες περιοχές μέσω της πράσινης γραμμής? Έχουμε στοιχεία ή όχι? Δεν υπάρχουν στοιχεία καταγραμμένα, αλλά είναι αρκετές οι ποσοστές. Και όταν ανεβεί λίγο η τιμή, των κυπριακών προϊόντων, ξαφνικά γεμίζουν οι φρουταρίες και άλλες υπεραγορές με προϊόντα τα οποία είναι άγνωστα. Μα πώς είναι δυνατόν? Είναι τόσο δύσκολο να ελέγξουμε αυτή τη διαδικασία της εισαγωγής των παράνομων προϊόντων, τουρκικών παράνομων προϊόντων στις ελεύθερες περιοχές? Θέληση λίγη υπάρχει. Και ποιοι τα φέρνουν είναι το ερώτημα το άλλο. Πίσω είναι εμπόροι. Πίσω είναι εμπόροι. Είναι ξεκάθαρο. Πίσω κρύβονται άλλα συμφέροντα. Και σε αυτόν τον τόπο, επιτέλους, ας σταματήσει, ρε παιδιά. Πόσο γίνουν να οδεύουμε συνεχώς από το κακό στο χειρότερο? Είναι απαράδεκτο οι μίζες, τα συμφέροντα να καταπλακώνουν την επιβίωση αυτού του λαού. Δεν είμαστε και πολλοί. 750.000 πληθυσμός είμαστε. Κύριε Δημητρίου, πιστεύετε ότι μπορεί να έρθει αλλαγή, μια νέα εικόνα, ένα νέο πρόσωπο τέλος πάντων, και μπορεί να γίνει αυτό μέσα από τις εκλογές? Μπορεί να αλλάξουν τα δεδομένα, αυτά που μας επηρεάζουν, αυτά που μας προβληματίζουν? Γενικά μιλάω, και αν θέλετε να το πάρουμε και συγκεκριμένα να το πάμε, αλλά γενικά. Γενικά, αλλαγή στο πολιτικό σκηνικό δηλαδή. Αλλαγή στο πολιτικό σκηνικό που συνεπάγεται και αλλαγή και στην δική μας την νοοτροπία, αν θέλετε, και την κουλτούρα. Γιατί εγώ με τον καιρό σίγουρα, με τον καιρό σίγουρα, κύριε Κατερίνα. Με τον καιρό όλα είναι τα πάντα ρί. Ας το πούμε. Μεταβάλλονται, αλλάζουν. Τα πάντα μεταβάλλονται. Στην προηγουμένη περίπτωση και η προσπάθεια που κάνουμε για λίγο περισσότερο, όλοι το ξέρουμε, είναι μια προσπάθεια να ρίξουμε λίγο τη δύναμη των μεγάλων κομμάτων, να διατηρηθεί η πολυφωνία στο Κοινοβούλιο, γιατί εντάξει δεν είμαστε ένα σύστημα που βγάζει από τη Βουλή τον Πρωθυπουργό. Είμαστε ένα προεδρικό σύστημα και είναι εντελώς διαφορετικό. Η πολυφωνία δεν είναι άσχημη και είναι καλά να έχουμε και λίγες και λίγους που μπορούν να πούν την άποψή τους. Είναι καλό. Ας προχωρήσουμε να μην πάμε και πιο άκρα στη δημοκρατία που κατ' εμένα μπορούσαμε να είχαμε και περισσότερη μια άλλη πλατφόρμα για τη δημοκρατικοποίηση του συστήματος μας, όπως είναι δημοψηφίσματα ή ξέρω εγώ. Η Ελβετία, παραδείγματος χάρη για το Α και το Β, μπορεί να ζητήσει να γίνει δημοψήφισμα. Εάν ένα ποσοστό πολιτών το θέλουν. Μα πώς δηλαδή, θέλουμε δημοκρατία, ανακαλύψαμε τη δημοκρατία εμείς σαν ελληνικός λαός που θεωρούμαστε ότι είμαστε και να είμαστε περήφανοι για αυτό το πράγμα, αλλά από αυτό απέχουμε, να μην πω 2.000, πραγματικά 2.500 χρόνια. Τώρα μπορούμε να αλλάξουμε βεβαίως και θα αλλάξει σίγουρα το σύστημα. Δεν μπορεί να μείνει δηλαδή. Το βλέπουμε και στην Ευρώπη, μην νομίζετε. Αλλάζουν τα πράγματα. Και σιγά σιγά έρχεται και εδώ. Μπορεί να μην τα πετύχουμε απόλυτα τώρα, αλλά κοιτάξτε, πού ήταν, ας το πούμε έτσι ανοιχτά, πού ήταν το Πασόκ πριν 6 χρόνια, 7 χρόνια? Πού ήταν το ποσοστό του Πασόκ στην Ελλάδα? Τώρα είναι στα 3,5. Πού ήταν η Δημοκρατία, πού είναι σήμερα? Μάλιστα. Να μην πάμε. Να πάμε και στη δική μας, να πάμε και στην Ευρώπη, να πάμε στη Μέρκελ. Και ολοκληρώστε με αυτό. Πού ήταν η Μέρκελ? Η Μέρκελ, η CDU, το Χριστιανοδημοκρατικό Κόμμα, έφτανε και 40%. Σήμερα έχει ένα ποσοστό 14,5%, οι οποίοι είναι εναντίον της, δηλαδή παίρνουν κομμάτι από αυτή, πάτε να πιάσει τα 25%. Μεταβάλλονται όλα. Δεν είναι δηλαδή, είναι ρευστά τώρα και τα πράγματα πιο γρήγορα πηγαίνουν τώρα από ό,τι παλιά.
Ένα τελευταίο σχόλιο από τους τρεις σας πριν να σας αποχαιρετήσω. Κύριε Μήνο, θα ξεκινήσω από εσάς και θέλω να μου πείτε ποια θα ήταν τα δύο πρώτα πράγματα που θα υποβάλλετε ως τέλος πάντων προτάσεις νόμου στην Βουλή αν εκλεγόσασταν αύριο βουλευτής. Το πρώτο σημείο θα ήταν μια αίτηση για την ιατρική κάναβη, κάτι το οποίο οι ασθενείς της Κύπρου, ειδικά οι χρόνιοι ασθενείς καρκινοπαθείς, χρειάζονται άμεσα. Και το δεύτερο θα ήταν παραπάνω ευκολίες του και incentives, να το πω στα αγγλικά, ναι. Για τους νέους να επιστρέψουν πίσω κίνητρα τέλος πάντων, έτσι ώστε οι Κύπροι να επιστρέψουν πίσω στην αγροτιά. Και στον αγροτουρισμό. Βεβαίως. Ναι, κύριε Παράσχο. Επειδή έχω καλυφθεί, θέλω να ανοίξω ένα μικρό παράθυρο. Αν έχετε μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, αν μπορείτε μάλλον μέσα σε 30 δευτερόλεπτα να το πράξετε, βεβαίως. Θεωρώ απαραίτητο το Υπουργείο Εμπορίου να προχωρήσει άμεσα, να γίνονται δειγματοληψίες σε όλες τις φρουταρίες που έχει θέμα με την υγεία μας, για όλα τα προϊόντα, έτσι, για να διασφαλιστεί η υγεία των καταναλωτών, που είναι όρος απαράβατος, και η καθυστέρηση πάνω στο συγκεκριμένο θέμα φέρουν ευθύνη τεράστια. Το κίνημα Οικολόγος Συνεργασία Πολιτών θεωρεί ότι το θέμα ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό και ας επιτέλους ας αναλάβουν τις ευθύνες τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελευταία κουβέντα και από εσάς, κύριε Δημητρίου. Να σταματήσουμε να περιμένουμε να έρθει το μάνα από τον ουρανό, να βάλουμε το νου μας να δουλέψει, τι μπορούμε να παράγουμε. Μόνο η παραγωγή θα φέρει ανάπτυξη. Αυτό θα το καταλάβουμε. Οι αέριδες, οι αεροδουλειές, το πούλημα του αέρα, πρέπει κάποτε να το βάλουμε στο νου μας ότι δεν γίνεται. Πρέπει να δουλέψουμε για να έχουμε ανάπτυξη. Αν το καταλάβει αυτός ο κυπριακός λαός, καλά θα κάνει. Και το ίδιο ισχύει και στην πολιτική. Πρέπει να δουλέψουμε για μια αλλαγή, πρέπει να δουλέψουμε για να φτιάξουμε μια ενωμένη Κύπρο, πρέπει να δουλέψουμε και οι δύο μεριές, και οι Ελληνοκύπριοι αλλά και οι Τουρκοκύπριοι. Όσο περιμένουμε να μας πει ο Αμερικάνος, ο Εγγλέζος, ο Γερμανός, ο Ολλανδός τι πρέπει να κάνουμε, δεν κάνουμε τίποτε. Θα βάλουμε το νούμερο να δουλέψουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, κύριε Μήνο, κύριε Παράσχο, κύριε Δημητρίου, να σας ευχηθώ ξανά καλή επιτυχία. Να είστε καλά και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εμείς πάμε να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα από τις δύο πιο σημαντικές κάρτες που είδαμε χθες βράδυ στην δημοσκόπηση του Μέγκα, που αφορά την πρόθεση ψήφου αλλά και την εκτίμηση αποτελέσματος, τα ποσοστά δηλαδή που δίνουν στα κόμματα, και επιστρέφουμε με τους επόμενους μας καλεσμένους. Είναι στον αέρα η πρόθεση ψήφου, να την εξηγήσουμε στους τηλεθεατές. Εδώ μιλάμε για την πρόθεση ψήφου, όπως αποτυπώθηκε στην τηλεφωνική έρευνα. Επομένως, έχουμε και ένα περιθώριο, θα δούμε, δεν αποφάσισα, δεν ξέρω, να απαντώ κτλ. Το συναγερμός είναι στο 23,7, το ΑΚΕΛ στο 18,3, το ΔΥΚΟ στο 9,9, η ΕΔΕΚ στο 4,5, το 4,7 η Συμμαχία, στο 4 οι Οικολόγοι, στο 4 η Αλληλεγγύη, και προέκυψε και το ΕΛΑΜ με 2,1 στην πρόθεση ψήφου. Και να πάμε και στην, αν θέλεις, πιο σημαντική κάρτα, που είναι η εκτίμηση του αποτελέσματος. Η εκτίμηση του αποτελέσματος είναι τα αποτελέσματα της δημοσκόπησης, η προσπάθεια ανίχνευσης των λεγόμενων αναποφάσεων της αδιευκρίνησης ψήφου, σε συνδυασμό και με την πρόθεση συμμετοχής. Ο συναγερμός λέμε από 31 έως 35, το ΑΚΕΛ από 26 έως 30, το ΔΥΚΟ δείχνει να εξασφαλίζει διψήφιο ποσοστό, κάτω από το ποσοστό του 11, αλλά θα έλεγα ότι ανάμεσα στο 11 και στο 14 περισσότερο η διάθεση είναι να πάει προς το 14 παρά προς το 11. Η ΕΔΕΚ έχει λίγο μεγαλύτερη βεβαιότητα ψήφου σε σύγκριση με τη Συμμαχία των Πολιτών, άρα είναι πιθανό να διεκδικήσει έστω και οριακά την τέταρτη θέση. Και περισσότερα θέματα. Αλλά πάντως αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να πούμε ποιος θα είναι, σίγουρα δεν μπορούμε να πούμε ποιος θα είναι τέταρτη. Για τους οικολόγους και την αλληλεγγύη δίνουμε ένα ποσοστό από 3 ως 5,5. Πάλι δεν είναι εύκολο να ξεχωρίσουμε ποιος από τους δύο θα είναι μπροστά. Για το ΕΛΑΜ και κλείνω. Για το κλείσουμε με αυτό. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να μπει στην Βουλή, όπως το βλέπουμε εκεί? Θεωρώ ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μπει στη Βουλή. Παρόλα αυτά, επειδή η εκπλήξη είναι μέσα
στις εκλογές. Δεν πήγαμε στο 3,5 που θα μπορούσαμε να πάμε για να πούμε ότι σίγουρα θα είναι εκτός Βουλής. Αυτά λοιπόν ήταν τα αποτελέσματα της χθεσινοβραδινής δημοσκόπησης του Μέγκα. Έχουμε περάσει στους επόμενους μας καλεσμένους και πάμε ευθύς αμέσως να τους γνωρίσουμε. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία της παρέας, αν μου επιτρέπετε, την κυρία Μαριέλα Αριστίδου, υποψήφια βουλευτή του Δημοκρατικού Συναγερμού στην Κερίνια. Καλώς σας βρήκα. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Τον κύριο Γιώργο Βαρνάβα, υποψήφιο βουλευτή του ΔΥΚΟ, εδώ στην Λευκοσία. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και εσάς και στους τηλεθεατές. Και τον κύριο Στέλιο Στυλιανού, υποψήφιο βουλευτή της Συμμαχίας Πολιτών, εδώ στην Λευκοσία επίσης. Καλησπέρα. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε να κάνουμε ένα πρώτο σχόλιο για τη δημοσκόπηση, για την δημοσκόπηση του Μέγκα χθες βράδυ. Έχουμε δει τα αποτελέσματα που αφορούν την πρόθεση ψήφου και έχουμε δει και τα αποτελέσματα που αφορούν την εκτίμηση ουσιαστικά του αποτελέσματος των κομμάτων. Κυρία Αριστίδου, μια πρώτη εκτίμηση. Εντάξει, αυτό που μου κάνει τρομερή εντύπωση είναι η αποχή εμένα. Αντιλαμβάνομαι ότι σήμερα κυρίως οι νέοι μας, το έχω προσέξει, απαξιώνουν την πολιτική και τους πολιτικούς. Και δικαιολογημένα ως ένα σημείο έχουμε μεσολαβήσει πολλά μέχρι σήμερα και πολλά για τα οποία χρειάζεται σκληρή δουλειά και βούληση για να μπορέσουμε προκειμένου να φέρουμε σε πέρας και να δώσουμε ανόρθωση στη χώρα μας. Όμως δεν είναι λύση αυτό το να μην πάμε να ψηφίσουμε. Θεωρώ ότι πρέπει να αποφασίσουμε, τα ψηφοδέλτια από όλα τα κόμματα είναι γεμάτα με νέους, να μας δώσουν μια νέα ευκαιρία έως ώστε να μας ακούσουν και εμάς, να μας δουν και εμάς στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Κύριε Βαρνάβα, μέσα στις πρώτες ανησυχίες, θα έλεγε κανείς, των Κύπριων πολιτών και βάσει της δημοσκόπησης της χθεσινής ήταν η ανεργία. Μάλιστα. Έτσι, και αυτοί που δεν θα πάνε, τουλάχιστον δεν έχουν πρόθεση να πάνε να ψηφίσουν βάσει των αποτελεσμάτων, είναι οι νέοι άνθρωποι. Πώς σας προβληματίζει εσάς που είστε κι εσείς ένας νέος άνθρωπος? Όπως είπατε, είμαι κι εγώ ένας νέος άνθρωπος, είμαι 32 ετών. Πέρασα κι εγώ από την ανεργία, είμαι πλέον αυτοεργοδοτούμενος. Έχω το δικό μου γραφείο, πρόσφατα το έχω ξεκινήσει. Οπότε αντιλαμβάνομαι πλήρως πόσο δύσκολο είναι για ένα νέο άνθρωπο να βρει εργασία και πόσο μεγάλη απογοήτευση του προκαλεί το γεγονός ότι έχει σπουδάσει, έχουν ξοδευτεί πάρα πολλά λεφτά, έχουν γίνει θυσίες από τις οικογένειες και στο τέλος αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να εργαστεί. Παρ' όλα αυτά, σε αυτή την δύσκολη εποχή που ζούμε, το να μην συμμετέχουμε στο δημοκρατικό μας δικαίωμα το να ψηφίζουμε δεν βοηθάει πουθενά στο να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της ανεργίας. Και ένας από τους λόγους που κι εγώ είμαι υποψήφιος και θέλω να μεταδώσω ένα μήνυμα στους νέους ανθρώπους είναι ότι υπάρχουν προτάσεις με τις οποίες μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την ανεργία. Και το Δημοκρατικό Κόμμα με το οποίο είμαι υποψήφιος έχει συγκεκριμένες προτάσεις για να αντιμετωπίσουμε την ανεργία, όπως τη μείωση των φορολογικών συντελεστών σε επιχειρήσεις που δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας και να πηγαίνει το 2% του προϋπολογισμού για τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Γενικά θεωρώ όμως ότι πρέπει να υπάρχει άμεση συμμετοχή από τον κόσμο ώστε να αντιμετωπίσουμε και το φαινόμενο των ευθυνών κάποιων προσώπων. Δηλαδή να μπουν κάποια πρόσωπα τα οποία θεωρεί και ο κόσμος ότι αξίζουν μια ευκαιρία μέσα στη Βουλή και τα οποία θα νομοθετήσουν υπέρ του λαού. Κύριε Στυλιανού, πώς φέρνουμε τους ανθρώπους και τους νέους αλλά και τους υπόλοιπους ανθρώπους στην κάλπη για να ψηφίσουν? Πώς μπορούμε να ανακτήσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών απέναντι στα κόμματα και τους πολιτικούς? Κοιτάξτε να δείτε, για να το επιτύχουμε αυτό είναι μια διαδικασία η οποία δεν μπορεί να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη και μακάρι να υπήρχε ένα μαγικό ραβδί όπου ξαφνικά να γεφυρωθεί το τεράστιο χάσμα που υπάρχει μεταξύ της κοινωνίας και των θεσμών, το οποίο ως ένα σημείο είναι και απόλυτα δικαιολογημένο με όλα αυτά τα οποία ζούμε και βλέπουμε να συμβαίνουν στην Κύπρο τα τελευταία χρόνια. Υπάρχει μια βάση για το ποιο λόγο οι πολίτες επιλέγουν να απέχουν από τα κοινά. Ωστόσο, θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί στο πώς κατανέμουμε τις ευθύνες σε όλους αυτούς οι οποίοι έχουν δημιουργήσει αυτό το τεράστιο χάσμα. Η οριζόντια προσέγγιση ότι όλοι φταίνε για όλα είναι λίγο υπεραπλούστευση και ενδεχομένως να είναι και λίγο ρυψοκίνδυνη για το πώς ακριβώς θα αντιμετωπίσουμε και να διορθώσουμε το σύστημα. Οι πολίτες θα πάνε στις κάλπες όταν πραγματικά αντιληφθούν ότι υπάρχει μια προοπτική, υπάρχει μια δυνατότητα όντως να αλλάξουμε πράγματα και καταστάσεις. Θα έχουν δυνατότητα οι πολίτες να έχουν πραγματικό και ουσιαστικό λόγο και ρόλο να διαδραματίσουν στο πολιτικό μας σύστημα και δεν θα είναι απλά κομπάρσι ή απλά χειροκροτητές όπως δυστυχώς έχουν καταστεί τα τελευταία χρόνια. Ως Συμμαχία Πολιτών
αν μου επιτρέπετε, ως Συμμαχία Πολιτών και εμένα ως υποψήφιο βουλευτή, είναι από τις προτεραιότητες μου αυτή η περαιτέρω ενεργοποίηση της κοινωνίας των και να μπορούν οι πολίτες πλέον να έχουν μεγαλύτερο και πιο ουσιαστικό ρόλο να συνδράμουν στο πολιτικό σύστημα. Προτάσεις όπως παραδείγματος χάρη η οριζόντια ψηφοφορία, η οποία μπορεί να ενισχύσει περαιτέρω τον πολιτικό λόγο στη χώρα μας, αφού πλέον οι πολιτικοί δεν θα μιλάνε απλά για το κομματικό τους ακροατήριο, αλλά θα αναγκαστούν να απευθύνονται στο σύνολο της κοινωνίας. Το ανακλητό, και κλείνω με αυτό, το ανακλητό το οποίο να μπορούν οι πολίτες να ανακαλούν τους εκλεγμένους αξιωματούχους όταν αυτοί δεν ανταποκρίνονται στις δεσμεύσεις τις οποίες έχουν πάρει προεκλογικά. Είναι κάποιες προτάσεις από τις πολλές τις οποίες έχουμε θέσει στο τραπέζι τη συζήτηση. Κυρία Αριστίδου, μιλήσατε πριν ότι πρέπει τέλος πάντων να έρθει πίσω η εμπιστοσύνη. Ωστόσο, θα σας ρωτήσω κάτι. Είστε ένα νέο πρόσωπο, είστε μια νέα κοπέλα. Πόσο έτοιμοι είστε να έρθετε σε κόντρα, αν θέλετε, σε εισαγωγικά, με το κόμμα σας, το Δημοκρατικό Συναγερμό, γιατί με το Δημοκρατικό Συναγερμό κατεβαίνετε, σε περίπτωση που είστε αντίθετοι σε κάποιες προτάσεις ή σε κάποιες, τέλος πάντων, εισηγήσεις του κόμματος? Κοιτάξτε να δείτε, για μένα προέχει η κοινωνία των πολιτών. Και εξ όσων γνωρίζετε, είμαι υποψήφια βουλευτής της Κερίνιας. Αντιλαμβάνεστε, για μας είναι περισσότερο πιο δύσκολη η επαρχία μας και λόγω και του Κυπριακού. Όλοι λένε ότι την Κερίνια την έχουμε ξεγράψει. Το πρώτο που διαφωνούμε, δεν την ξεγράφουμε. Ο πόθος για ελευθερία είναι εκεί. Άρα, δηλαδή, ένα παράδειγμα, το ότι θα μπω για να παλέψω, για να αγωνιστώ για την Κερίνια μας. Υπάρχει ήδη εκεί. Συζητάμε μόνο για το Βαρόσι, για την Αμμοχωστό. Δεν συζητάμε για την Κερίνια. Καιρός να ακουστεί και η Κερίνια. Άρα, ως νέο πρόσωπο, μπαίνω για να ακουστούμε. Μάλιστα. Κυρία Φρανάβα, βάσει και των δημοσκοπήσεων, βλέπουμε ότι ο διπολισμός, αν θέλετε, Δυσσία και Έλα, μένει εκεί ακέραιος, με κάποιες τέλος πάντων μπορεί μειώσει στα ποσοστά. Το Δημοκρατικό Κόμμα πώς θα πάει σε αυτές τις βουλευτικές εκλογές, πιστεύετε? Θεωρώ ότι το Δημοκρατικό Κόμμα, έχοντας τον νεαρότερο πρόεδρο και έχοντας στο ψηφοδέλτιο του πάρα πολλούς νέους ανθρώπους, αλλά έχοντας προχωρήσει και σε ουσιαστικές προτάσεις, τις οποίες έχει καταθέσει στην κοινωνία και οι οποίες παρακαλώ τον κόσμο να μπει στον κόπο να τις διαβάσει και να τις κρίνει, έχει αντίκρισμα, υπάρχει πλέον στον κόσμο, ακούγεται και συζητιέται ότι έχει κινηθεί προς τη σωστή κοινωνική κατεύθυνση. Όπως αναφέρθηκε πριν για την συμμετοχή των πολιτών, να πω κάποιο παράδειγμα, έχουμε προτείνει την ίδρυση Επιτροπής Πολιτών στη Βουλή, καθώς και τη δυνατότητα κατάθεσης προτάσεων νόμων από πολίτες με τη συλλογή 5.000 υπογραφών. Γίνονται δηλαδή κατευθύνσεις και για τη συμμετοχή του κόσμου στα κοινά και για την αντιμετώπιση της ανεργίας, όπως ανέφερα προηγουμένως, αλλά και για την γενικότερη αντιμετώπιση του οικονομικού προβλήματος. Χαρακτηριστικό είναι η ρύθμιση με δόσεις των οφειλών στο Ταμείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Και θεωρώ ότι ο κόσμος θα το αγκαλιάσει αυτό και δεν θα υπάρξει εν τέλει τόσο διπολισμός όσο φαίνεται προς το πάνω στις δημοσκοπήσεις. Νομίζω πως το Δημοκρατικό Κόμμα θα διατηρήσει τα ποσοστά του και θέλω να πιστεύω ότι θα έχει μια πολύ καλή και μαζική παρουσία στην κοινωνία. Η Συμμαχία Πολιτών, κυρία Στυλιανού. Κοιτάξτε, είναι δύσκολο, θα έλεγα, να κάνεις ασφαλείς προβλέψεις με βάση ακόμα και από τις δημοσκοπήσεις τις οποίες βλέπουμε, με βάση μεγάλη πρόθεση μεγάλης μερίδας του πληθυσμού να απέχει ή της απροθυμίας ακόμη να απαντήσουν στις τηλεφωνικές κλήσεις για τις δημοσκοπήσεις. Είναι δύσκολο να εμπιστευτούμε απόλυτα τις όποιες δημοσκοπήσεις βλέπουμε. Εγώ θεωρώ όμως ότι η πιο ουσιαστική δημοσκόπηση είναι αυτή στην κοινωνία, είναι αυτή κυκλοφορώντας έξω στον κόσμο και είναι κάτι το οποίο και εγώ προσωπικά αλλά και γενικότερα το κάνουμε. Είναι όπου ο κόσμος χρειάζεται την αλλαγή και είναι κάτι το οποίο το δηλώνει. Μπορεί στην δημοσκόπηση να μην φάνηκε, αλλά ο κόσμος νομίζω έχει κουραστεί από όλα αυτά τα οποία ζει, από όλα αυτά τα οποία καθημερινά βλέπει και χρειάζεται την αλλαγή, χρειάζεται να εμπιστευτεί νέα πρόσωπα, χρειάζεται να έχει ξανά όραμα
για το μέλλον. Τόσο ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού όσο και ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ τις προηγούμενες 2 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, είχαν ουσιαστικά επικεντρωθεί στα μικρά κόμματα και στην Συμμαχία Πολιτών, λέγοντας ότι και ο αρχηγός της Συμμαχίας Πολιτών, ο κύριος Λιλίκας, να μην ξεχνάμε, λέει, από πού ξεκινήσαν και αυτοί οι αρχηγοί. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σας τοποθέτηση πάνω σε αυτό. Ένα σχόλιο θα ήθελα από εσάς. Κοιτάξτε, καταρχάς τέτοιες δηλώσεις και τέτοιες προσεγγίσεις δεν βοηθάνε, καταρχάς, για να αναβαθμίσουμε τον πολιτικό λόγο στη χώρα μας. Εγώ, παρά να χρησιμοποιώ αφορισμούς ή χαρακτηρισμούς, προτιμώ να συζητάω με επιχειρήματα τα οποία να τα βάζουμε νυφάλια μπροστά και όλοι μαζί να συζητάμε για να βρούμε τις πλέον συνενετικές ιδέες. Από εκεί και πέρα, όταν λέμε παλαιοκομματικό σύστημα και αυτοί οι οποίοι συμμετείχαν σε αυτό, δεν εννοούμε την κομματική συμμετοχή. Δεν σημαίνει ότι όποιος συμμετείχε σε οποιοδήποτε κόμμα παλαιότερα θεωρείται και παλαιοκομματικό κατεστημένο. Παλαιοκομματικό κατεστημένο σημαίνει να εκμεταλλευτούμε την ιδιότητά μας ως μέλος του οποιοδήποτε κόμματος για να υποφεληθούμε είτε εμείς είτε ως κόμμα από αυτές τις καταστάσεις. Αυτό είναι που κακίζουμε εμείς. Αυτό είναι που λέμε συνεχώς ότι είναι κατακριτέο και είναι αυτό το οποίο δημιούργησε τα τεράστια προβλήματα τα οποία ζούμε τώρα στην Κύπρο. Είναι ότι κάποιοι εκμεταλλεύτηκαν τις θέσεις τους, είτε την ιδιότητα τους ως βουλευτές, ως υπουργοί ή ως κομματικά στελέχη, για να υποφεληθούν είτε ίδιο το κόμμα τους. Και αυτά είναι που βλέπουμε καθημερινά με τα σκάνδαλα, όπου στα πλήστα εξ αυτών υπάρχει συμμετοχή είτε από κάποιο δήμαρχο είτε από κάποιο δημοτικό σύμβουλο. Και άρα αυτό είναι που εμείς κακίζουμε και όχι την απλή συμμετοχή σε κόμμα. Ο κύριος Λίκας, αν μου επιτρέπετε, επειδή αναφερθήκατε σε αυτό, ο κύριος Λίκας συμμετείχε σε κόμμα, βεβαίως, συμμετείχε ως βουλευτής, ως υπουργός, αλλά δεν υπάρχει κάτι που το να το έχει καταλογιστεί και να τεκμηριωθεί ότι όντως συμμετείχε σε οποιοδήποτε σκάνδαλο από αυτά που έχουν ακουστεί. Άρα αν έχει κάποιος, ας το θέσει, αλλιώς καλύτερα να μην αναφερόμαστε σε δημοσιογραφικά άρθρα. Απαγορεύεται σε εισαγωγικά, θα το πω, κύριε Αριστίδου. Απαγορεύεται. Βεβαίως, θα σας θέσω το ερώτημα και βεβαίως μπορείτε να απαντήσετε. Απαγορεύεται σε εισαγωγικά πάντα ένας άνθρωπος ο οποίος ανήκει σε μια κομματική, μια πολιτική παράταξη, ξαφνικά να αποφασίσει, όχι ξαφνικά, για τους δικούς του λόγους να αποφασίσει ότι πλέον δεν θέλει να είναι μέρος αυτής και να προχωρήσει σε κάτι άλλο? Δεν είπαμε ότι απαγορεύεται, είναι εντελώς διαφορετικό το απαγορεύεται από το νέο κόμμα. Υπάρχουν κάποια άτομα... Και πάλι, να σας ρωτήσω, γιατί? Γιατί είναι εκεί, τους είδαμε. Τελικά ποιο είναι το νέο το πρόσωπο? Εμείς που θέτουμε ως πρώτη φορά το βουλευτικό μας αξίωμα, εξαρτάται πώς θέλουμε να ερμηνεύσουμε το νέο πρόσωπο με αυτή την ιδιότητα. Τώρα, όσον αφορά τη σύψη και την διαφθορά, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, διαχρονικό πρόβλημα, το οποίο όλοι το έκρυβαν κάτω από το χαλί. Με αποτέλεσμα να φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση που φτάσαμε σήμερα. Ποια κυβέρνηση κατάφερε να ξεσκεπάσει αυτά όλα? Ξεκινήσαμε από το αποχετευτικό, πήγαμε στα σκύβαλα, φτάσαμε στη δημόσια υγεία. Και να δούμε πού αλλού θα καταλήξουμε. Είναι μέσω αυτής της κυβέρνησης του Νίκου Αναστασιάδη που ξεκινήσαμε να βγάζουμε στη φόρα πράγματα, να σταματήσει αυτή η σύψη και διαφθορά, γιατί πρώτον το χρωστάμε στους ανθρώπους που μας εμπιστεύτηκαν, στους ανθρώπους που μας εμπιστεύονται επί καθημερινής βάσεως και σε εμάς που, αν μας δώσουν την ευκαιρία, πρέπει τουλάχιστον να τους εκπροσωπούμε και να αφουγκραζόμαστε αυτές τις ανησυχίες τους και να μην δίνουμε περισσότερον όχι κινδυνολογίες, ακριβώς να το θέσω, πρέπει να δώσουμε τέλος πάντων την διαφορά. Σε αυτές τις εκλογές να κάνουμε την διαφορά σε εμάς που είμαστε νέα πρόσωπα. Αυτά είναι τα νέα πρόσωπα που διεκδικούν για πρώτη φορά το βουλευτικό τους αξίωμα. Κυρία Βαρνάβα, πιστεύετε ότι αυτά τα σκάνδαλα και όλες οι μίζες έχουν μπει και για αυτές στον προεκλογικό χώρο? Σίγουρα, όμως αυτό που θέλω να αναφέρω είναι ότι για να καταπολεμήσουμε τα σκάνδαλα και τη διαφθορά, αφενός καλά κάνει η δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της και είμαστε όλοι οι πολίτες υπέρ της, αλλά αυτά τα σκάνδαλα και διαφθορά πρέπει να καταπολεμηθούν και με συγκεκριμένες προτάσεις, όχι με αόριστα ευχολόγια. Δηλαδή, σκάνδαλα τύπου Focus, ας πούμε, μπορούν να καταπολεμηθούν με μια πρόταση που έχει κάνει το Δημοκρατικό Κόμμα, που είναι να απαγορεύεται η χρηματοδότηση των κομμάτων από ιδιώτες και εταιρείες. Είναι κάποιοι τρόποι, οι οποίοι πρέπει και όλα τα κόμματα να βγουν να συζητηθούν, να αποφασίσουμε πώς θα σταματήσουμε να δίνουμε το δικαίωμα, η τροφή για σκάνδαλα και διαφθορά. Δηλαδή, δεν είναι κάτι αόριστο. Υπάρχουν και είναι συγκεκριμένα αυτά τα οποία έχουν γίνει. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι τόσο επίτευγμα της κυβέρνησης αυτό. Αυτό είναι θέμα το οποίο πρέπει να το αγγίξουν όλοι οι βουλοί. Και εμείς που είμαστε νέοι, πρέπει να συμφωνήσουμε
ότι όποιοι εκλεγούν, εν πάση περιπτώσει, από εμάς, και μακάρι να εκλεγούν όλοι οι νέοι άνθρωποι, την επόμενη μέρα που θα μπουν μέσα στη Βουλή θα νομοθετήσουν για να προστατεύσουν τον τόπο μας από τέτοιου είδους σκάνδαλα. Μάλιστα. Κύριε Στυλιανού, σε ό,τι αφορά τα σκάνδαλα και τις μίζες, επειδή είστε ο πρώτος που αναφέρθηκε, αντιλαμβάνεστε ότι τον τελευταίο καιρό δεν ξέρουμε από πού θα μας έρθει και δεν ξέρουμε και πόσα ακόμα θα βγουν στην επιφάνεια. Είμαστε έτοιμοι, πιστεύετε, επιτέλους να αλλάξουμε σελίδα και σε αυτά, να ξεσκαρτάρουμε όλα αυτά που υπήρχαν και υπήρξαν και ακόμη υπάρχουν δηλαδή? Έχετε απόλυτο δίκαιο. Συνεχώς, σχεδόν καθημερινά, προσθέτονται νέοι κρίκοι σε μια ατελείωτη, από ό,τι φαίνεται, αλυσίδα σκανδάλων, σύψης και διαφθοράς στον τόπο μας. Και δυστυχώς δεν είναι μόνο πλέον στα σκουπίδια ή στα αποχαιρετευτικά, βλέπουμε και τα σκάνδαλα να εισέρχονται στον χώρο της υγείας, όπου ακόμα και το πλέον σημαντικό αγαθό το οποίο έχει ο άνθρωπος, την υγεία του, να υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι να εκμεταλλεύονται τον πόνο, να εκμεταλλεύονται την τεράστια ανάγκη που έχει για να θησαυρίσουν εις βάρος τους. Και αυτό είναι όχι απλά καταδικαστέο, αλλά θα έλεγα είναι και ένα τεράστιο ζήτημα ηθικό, το οποίο θα πρέπει κάποια στιγμή να το αγγίξουμε. Για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε όσο καλύτερα γίνεται το ζήτημα, θα πρέπει πρώτα να δούμε τους παράγοντες οι οποίοι το έχουν ουσιαστικά δημιουργήσει. Συγγνώμη, θέλω να σας διακόψω και να σας πω κάτι το οποίο έχω βιώσει εγώ κάνοντας τέλος πάντων κάποια τηλεοπτικά πάνελ, όχι τώρα στις βουλευτικές γενικότερα. Ξέρετε, πολλές φορές λέμε, αν αποκαλυφθεί αυτό ή αν πεις αυτό, θα πω κι εγώ το άλλο. Ενώ αυτό το άλλο θα έπρεπε ήδη να ήταν υπομένο, ήδη να είχε καταχωρηθεί τέλος πάντων καταγγελία. Δεν χρειάζεται να βγαίνει ένα σκάνδαλο για να ξεφυτρώνουν σαν τα μανιτάρια άλλα 50 γύρω-γύρω. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Πρέπει να υπάρχει πλήρης διαφάνεια ήδη. Συμφωνούμε απόλυτα και αυτό. Γίνεται σε συνένοχος μετά. Συμφωνούμε απόλυτα και αυτό ακριβώς θα έλεγα τους παράγοντες τους οποίους έχουν δημιουργήσει το πρόβλημα. Καταρχάς, είχαμε πολύ αδύνατους υποπτικούς ελέγχους. Η ελεκτική υπηρεσία διαχρονικά δεν δούλευε με τον τρόπο τον οποίο θα έπρεπε να δουλεύει. Δεν είχαμε παραδειγματικές τιμωρίες, οι οποίες θα μπορούσαν να λειτουργήσουν αποτρεπτικά για κάποιους άλλους να θελήσουν να προβούν σε παρόμοια σκάνδαλα. Και κυριότερα είχαμε και μια συγκάλυψη οριζόντια, θα έλεγα, μεταξύ των κομμάτων του παλαιοκομματικού κατεστημένου, αλλά και αρκετών ατόμων, ακόμα και ατομικά συγκάλυψη, ότι εγώ προστατεύω τα δικά σου για να προστατεύσεις εσύ παράλληλα και τα δικά μου. Όταν διαχειριστούμε αυτά τα ζητήματα, δηλαδή όταν οι εποπτικοί ελέγχοι βελτιωθούν, η ελεκτική υπηρεσία φαίνεται αυτή τη στιγμή να κάνει μια καλή δουλειά και να βρίσκει και να εντοπίζει και να αναδεικνύει τα σκάνδαλα. Θα σημειώνουμε και τα θετικά, όχι μόνο τα αρνητικά. Εάν καταφέρουμε να υπάρξουν και παραδειγματικές τιμωρίες προς όλους όσους ευθύνονται, τότε ενδεχομένως να έχουμε κάνει μια ουσιαστική τομή και μια ουσιαστική παρέμβαση στο να διορθώσουμε το σύστημα και να διορθώσουμε όλα αυτά τα οποία μας πονούν και όλα αυτά τα οποία δυστυχώς δεν μας τιμούν ως κοινωνία. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κυρία Αριστίδου, κυρία Βαρνάβα, κύριε Στυλιανού, να σας ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία για τις 22 Μαΐου. Θέλουμε νέα πρόσωπα, θέλουμε νέο αέρα, θέλουμε έτσι φρέσκα, τέλος πάντων, πρόσωπα να βλέπουμε, που να έχουν και ιδέες και να έχουν και δύναμη και πυγμή και να είστε αρκετά έτοιμοι, γιατί σας περιμένει πολλή δουλειά αν τυχόν και εκλεγείτε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας αποχαιρετούμε και εμείς. Ραντεβού αύριο στις 2. Αμέσως τώρα το έχεις μέσω.